Θέλω να μου πεις το μεγαλύτερο ψέμα που σου έχουν πει σε σένα. Ότι δεν με έχουν κερατώσει. Ενώ σε κερατούσαν. Ναι. Και το ήξερες τότε ή σου το μάθες μετά? Το μάθα μετά. Και τι έχεις να πεις γι' αυτό? Άλλο και καλησπέρα. Θέλω να μου πεις ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα που έχεις πει ποτέ. Δύσκολη ερώτηση, γιατί έχω πει και πάρα πολλά. Α, έχω πει πολλά, δεν ξέρω. Ότι κοιμάμαι ενώ είμαι έξω. Το έχεις πει σ' αγόρι. Ναι. Γιατί? Απλά για να μην με ενοχλήσει. Ότι τον έχω μεγάλο. Αχ, για ψέμα είπες. Ναι. Έχω λεφτά, ίσως για να ρίξω γκόμενα. Άρα νομίζω ότι όντως τον έχεις μεγάλο, είναι μεγάλο ψέμα. Αν προσπαθείς να φλεξάρεις το χρήμα. Ότι δεν έχω πατήσει. Πόσο καιρό έχεις σχέση? 4 μήνες. Α, στους 4 μήνες τι να πεις την αλήθεια, μωρέ. Ναι, μωρέ, τι να πεις. Το έμαθε ποτέ? Όχι. Ήταν ένα παιδί σχολείο που ήθελε να έρθει μαζί μας βόλτα. Οπότε του είπαμε ότι δεν πάμε εκεί και μετά τελικά μας πέτυχε. Οπότε τον μπλακώσαμε στο ξύλο. Του είπατε ψέματα. Ναι. Τα βρήκε. Ήσασταν μαλάκες δηλαδή. Ναι. Και εν τέλει απάντησε σε αυτό το πράγμα ήταν: χα, είμαστε πολύ μαλάκες και εσείς τελικά. Στο σπάσμα στο ξύλο. Μα την μπήκε λίγο. Ότι μου λείπει κάποιος. Του έχω πει: μου λείπει. Ενώ δεν μου λείπει. Έτσι για να το πω. Σε κοπέλα ότι μετά που θα φύγω δεν θα πάω να δω άλλη. Θα πάω σπίτι. Το μετάνιωσα. Είσαι μια κοπέλα, αποχωρίζεστε. Μετά λες θα πάω σπίτι μου, ας πούμε, και εσύ πήγες και συνάντησες μια άλλη γκόμενα. Και έγινε κάτι με αυτή. Γενικά δεν μου αρέσει να λέω πολλά ψέματα. Αλλά 1, 2, 3 φορές άτυχε τι έτυχε να πει. Ότι δεν μου αρέσει. Ενώ σου άρεσε. Γιατί του είπες ότι δεν σου πούμε δεν μου αρέσει? Γιατί δεν το άξιζε να το ξέρει. Δεν γίνεται εγώ, κυρία μου, να πω ότι μου αρέσει αυτός ο πληβίος. Αν είναι δυνατόν, bitch please. Ότι είμαι 26 χρονών. Είπες ότι είσαι 26 ενώ ήσουν μικρότερος, εννοείς. Ναι. Τα κοπέλα. Ναι. Και πέτυχε. Πέτυχε, μα πέριψε έτσι κι αλλιώς. Κατάλαβα ότι ήταν θέμα ηλικίας. Η απόρριψη ήταν γενικά. Ανοίγει πόρτα, μπαίνει δωμάτιο, αλλά ευτυχώς φόραγα ρούχα. Φόραγε ρούχα. Δηλαδή στο τσάκ δεν με πρόλαβε. Ήσουν με μια κοπέλα. Δεν κάνατε σεξάκι, ήσασταν στα πρόκατο που του. Μπαίνει official. Προλαβαίνει και τίνεσαι και τη λε ότι δεν τρέχει κάτι, είναι φίλη μου εδώ πέρα η κοπέλα που κόντε πάνε να κάνουμε σεξάκι. Ναι, τι να κάνω. Ότι ήμουνα σε μέρος που δεν ήμουνα. Γιατί δεν έπρεπε να είμαι. Ότι δεν ήμουνα σε μέρος που ήμουνα γιατί δεν έπρεπε να είμαι. Προφανώς μου λέει με γκόμενο. Του λέει που είσαι, είμαι σπίτι μου. Λες εσύ. Ενώ δεν ήσουν σπίτι και ήσουν κάπου αλλού. Σπίτι μου κάπου αλλού. Πουλωμένο γράμμα διαβάζω άτιμο. Που ήσουν με άλλον. Δεν ήμουν με άλλον, δεν κάνουν τέτοια. Ναι, είπε ψέματα στο αγόρι που ήσουν. Είπα ψέματα και δεν έπρεπε να με κάπου, αλλά πήγα τελικά. Είχα πάει σε ένα πάρτι και δεν έπρεπε να το πάρτι. Αλλά είπα ότι δεν πήγα. Αλλά πήγα. Γιατί θα είχαμε θέμα αν πήγαινα. Άρα μήπως ήταν το πρόβλημα η σχέση και όχι το ψέμα. Έχεις δίκιο, γι' αυτό τελείωσε και τώρα πάω σε πάρτι. Όταν ήθελα να ρίξω μια κοπέλα παλιά και αναγκάστηκα να της πω ότι ξέρω εγώ ότι είχα κάνει ήδη σεξ με άλλες κοπέλες, υποτίθεται. Γιατί έπρεπε να της πεις ότι έχεις κάνει σεξ με άλλες κοπέλες? Ναι, ξέρω εγώ, εφηβεία, ντρεπόμουνα, ας πούμε. Okay. Και μετά τι το είπε όταν ψέμα. Μπα. Ότι έχω περάσει αστικό δίκαιο 8. Ενώ? Ενώ το έχω περάσει με 6. Και σε ποιον το είπε αυτό? Στον μπαμπά μου που είναι δικηγόρο. Δηλαδή θα σε αποκληρώσει, εν μάθει. Ναι. 6 κόρη μου, η κόρη του Κούγια. Είσαι η πρώτη μου. Σε κοπέλα. Ναι. Όχι, αγόρι λέει. Και. Το πιστεύει ότι θα το κάνει. Δεν με βλέπει. Είναι δυνατόν να γακιά άλλε που είναι. Δεν σε ρωτήσω, ρε φίλε, γιατί νιώθει την ανάγκη να πει αυτό το ψέμα. Για να μου κάτσει. Τι εκένει θέλει να τι κάνει. Λίγο. Τι το είπε μετά ότι λέει ψέματα? Όχι. Άλλο ψέμα που έχει πει. Μετά πάμε σε φιλίε. Ενότητα φιλίε τώρα. Ψέματα και φίλοι. Ότι δεν έχω πράγματα που ψάχνουν. Δηλαδή. Μπορεί να έχω ένα μπλουζάκι, α πούμε, τη κολλητή μου. Είπε κολλητή μου, μπορεί να το ψάχνει καιρό. Δεν το έχω εγώ. Άρα εννοεί ότι κλέβει πράγματα από φίλου και δεν λέει την αλήθεια. Ο υπότιτλο. Ρε παιδί μου, οι κολλητέ έτσι είναι και οι κολλητέ μου έχουν πράγματα δικά μου. Α πούμε έχουν τον πρώην μου. Δεν μου το λένε όμω. Όχι. Έχει συμβεί και τέτοιο. Μας βλέπουν. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ψέμα που έχουν πει ποτέ σε σένα? Ότι είμαι υιοθετημένος. Ποιος το είπε αυτό? Η μάνα μου. Πόσο χρονών? 10. Και το πίστεψα ο ηλίθιος. Η μάνα σου είναι. Ναι. Ψυχολόγος πρέπει να είναι έτσι. Ναι. Και εσύ τι έκανε? Έκλαιγα. Χάρηκα, λέω, θα πάω στο Τσικιτίτα στη ώρα που θα είμαι με τα υπόλοιπα παιδιά. Και πόσο άφησε να το πιστεύεις? Μ' άφησε μια μέρα. Έχω την εντύπωση ότι παίζει να μην ήταν ψέμα. Απλά λέει εντάξει το παιδί. Βλάταξε στο κλάμα. Δεν μπορώ τώρα να το πάρω πίσω. Την υιοθετήσαμε, μας έτυχε. Μας έτυχε χαζό, τι να κάνουμε τώρα. Ότι τους αρέσα. Αυτό μπορεί να είναι ψέμα, μπορεί να είναι αλήθεια όντως. Όχι, δεν το μίλησα. Ότι όλα είναι κομπλέ και έτσι, αλλά εν τέλει πηδιόταν, ξέρω εγώ, και πήγε ταξίδι και με άλλον. Ενώ ήταν να πάμε μαζί. Κοπέλα σου. Ναι, ναι, κοπέλα με κανονική. Και πότε ανακάλυψε? Όταν πήγα ταξίδι και είδα αυτό. Τα είχατε με την κοπέλα σου. Ναι, και κανόνισε και πήγε ταξίδι με άλλον. Ναι. Ενώ τα είχατε. Ενώ τα είχαμε και είχαμε κανονίσει να πάμε μαζί το ταξίδι. Γιατί δεν με έχουν απατήσει και με έχουν απατήσει. Δεν σε έχω κερατώσει. Και το έμαθε που σε κεράτωσα. Ναι, και τα χαρά, ναι, το έμαθε. Πώ το έμαθε, αν επιτρέπετε? Από τον κολλητό μου. Έκανε κάτι ένα φίλο με μια τύψα που αγαπούσα. Που αγαπούσε κιόλα. Ναι. Φίλο σου. Φίλο μου κολλητό. Να σου πω κάτι, δεν θέλω τέτοιου φίλου. Θέλω τέτοιου φίλου. Ρε αγάπη μου, δεν είναι κάτι, η κολλητή μου είναι. Μη φοβάσαι. Και έπρεπε να φοβάσαι μετά. Έπρεπε να φοβάμαι. Ότι πρώην μου ήταν παρθένα. Σου έλεγε ότι είναι παρθένα και κάνατε σεξ παρόλα αυτά. Ναι. Και μετά τι σου είπε, ότι έπεσε από το κλαδί όπως η Κορίνα και. Μετά απλά χωρίσαμε και το μάθα από αλλού. Κάτσε ρε φίλε. Δεν
ξέρει ότι άμα είναι Παρθένα, καταλαβαίνει. Ξέρω, ξέρω. Δεν το δώσα καμιά απολύτω σημασία. Πιστεύει υπάρχουν αθώα ψέματα. Ναι, βασικά πιστεύω ότι άμα δεν ξέρει την αλήθεια είναι καλύτερο. Ναι, όπω δεν μιλάω με άλλον. Το λε το αγόρι σου αυτό, ενώ μιλά με άλλον. Ναι, όχι, όχι. Και σίγουρα υπάρχουν αθώα ψεματάκια. Όπω παίζουν μερικά για να τα ξέρουμε και να πούμε α, αυτό δεν ήταν ψέμα, αυτό ήταν αθώο. Περνάει, βγαίνει στη δίκη. Ρε παιδί μου, τα μπλουζάκια όπω λέμε. Αν ένα μπλουζάκι εμένα πάει πολύ περισσότερο και δεν το κρατήσω. Γιατί δεν του το πει, θέλω να το κρατήσω. Γιατί θα σου πει όχι, γιατί είναι κομπλεξικά η άλλη. Το πλήρωσα, μου το πήρε χωρί να με ρωτήσει, δεν σου ανήκει. Πάρουμε δική άστα πλενάδα, με κάνει και με ένα τρελό. Ναι, φυσικά. Ξέρω, είχαμε κανονίσει κάτι και τελικά στο ακυρώνω επειδή είχα μια δουλειά ενώ προτιμούσα να πάω σπίτι μου. Δεν είναι και τόσο τραγικό, είναι κάτι πιο αθώο πιστεύω. Και γιατί να μου πει την αλήθεια, πε θέλω να αλλάξω. Μπορεί, α πούμε, ο άλλο δεν τρέπει να το πει, α πούμε. Ναι, white lies. Όταν δεν θε να δημιουργήσει τσακωμό με κάποιον που λε, όχι, δεν με πείραξε κάτι. Περισσότερα και μεγαλύτερα ψέματα λένε οι άντρε ή γυναίκε, πιστεύει. Οι γυναίκε. Γιατί βρε φιλινάδα. Δεν ξέρω, από μένα. Αν εγώ αντιπροσωπεύω τον πληθυσμό, το γυναικείο, τότε λέμε πολλά. Είναι στη φύση τους. Γυναίκες. Οι άντρες. Το έχουν πιο εύκολο. Τα μεγαλύτερα ψέματα θα μπορούσαν να τα πούνε γυναίκες, αν έχουν κάποιο συγκεκριμένο σκοπό να πούνε. Γυναίκες. Οι άντρες είμαστε λίγο πιο σαρκιδιστές. Θα πω γυναίκες. Είμαι γυναίκα, όλο και κάτι ξέρω. Γυναίκες. Ξεκάθαρα. Γιατί ρε φίλε, ξεκάθαρα. Γιατί είναι γυναίκες. Πεμπτουσία του σεξισμού αυτό που είπες. Γιατί είναι γυναίκες. Οι γυναίκες είναι εκπίσης ψεύτες. Αν πάρουμε για παράδειγμα τη μάνα σου, ναι. Ναι, ναι, ναι. Η μάνα μου, να μου πει ψέματα η μάνα μου. Περισσότερα λένε οι άντρες. Αλλά τα μεγαλύτερα τα λένε οι γυναίκες. Επειδή εμείς έχουμε την αυτοπεποίθηση να λέμε τι ψέματα σε μένα, κάνει μαλακές σε μένα. Ούτε καν. Και τα χάβουμε σαν μαλάκες. Τι λες συχνά ψέματα? Όχι. Πότε ήταν το τελευταίο ψέμα που είπε? Τώρα. Well played. Τελείως συχνά πια. Άμα πω θα πω. Άμα πω θα πω. Κάτι τραγικό μεγάλο πλέον όχι. Ναι. Πόσα λες την ημέρα, ρε φίλε? Πολλά. Εγώ δεν λέω συχνά ψέματα, μετά εκτός και με αναγκάσουν. Κάθε μέρα μπορεί. Ένα τη μέρα για να πάει καλά η μέρα. Ουχ, καθημερινά. Από εδώ που γεννήθηκα. Γενικά θυμάμαι από μικρός, ναι. Καλημέρα, λέω και ήταν τον ήλιο πάνω να δουν. Έχει ήλιο, δεν έχει. Αναλόγως. Μπορεί να πω και ψέμα για να σώσω μια κατάσταση. Γιατί η αλήθεια μπορεί να πονάει. Πάντα σε μια πρόταση υπάρχει και μια δόση ψέματος, πιστεύω. Η πρόταση αποτελείται από την κύρια, τη δευτερεύουσα και το ψέμα. Το ψέμα συγχωρείτε. Ανάλογα το άτομο. Αν είναι μικρό ψέμα, τάκι, εντάξει. Ανάλογα το ψέμα. Ναι. Το ψέμα συγχωρείτε. Εσύ το μεγαλύτερο ψέμα που έχει συγχωρήσει? Απιστία. Το συγχωρώ το ψέμα. Αυτό είναι. Τι ζώδιο είσαι? Διχθείς, άσε. Αχ, τα ψαράκια. Μην κοροϊδεύεις, είναι δύσκολο να σε ψάρει. Ναι. Άμα είναι κάτι έτσι μικρό, θα σου πω: OK, δεν πειράζει. Άμα είναι κάτι μεγάλο σε αυτό που σου είπα πιο πριν, εντάξει, δεν συγχωρείται εύκολα. Πες μου ένα μεγάλο ψέμα που έχεις συγχωρήσει και λες τι έκανε. Έχει συγχωρήσει κοπέλα που σε χαιρετώσει έτσι. Ίσως. Έλα ρε τώρα, εντάξει. Το καταλάβαμε όλοι. Θέλω να κοιτάξει την κάμερα και να στείλει ένα μήνυμα σχετικά με αυτό το θέμα. Με το ψέμα. Ναι, με το ψέμα, ναι. Wow. Τι τρίπλα είναι τώρα αυτό από το πουθενά. Εδώ τη λέγαμε τόση ώρα άλλα πράγματα. Αν χρειαστεί να πείτε ψέματα, να πείτε. Δεν πειράζει. Μην λέτε ψέματα. Μια του κλέφτη, δύο του κλέφτη, τρεις και καλή του ώρα. Παιδιά, μην λέτε πολλά ψέματα. Εντάξει, τα μικρά τα συγχωρούμε. Μέχρι εκεί. Μη γαμάτε γκόμενες φίλων σα. Αν η αλήθεια μπορεί να στενοχωρήσει κάποιον, καλύτερα να την αποφύγουμε και να πούμε ψέματα. Λέτε μαλακίες, όλοι λέτε ψέματα και το ξέρουμε. Γιατί χωρίς ψέμα η ζωή δεν. Συνεχίστε να λέτε γιατί είναι το μόνο ενδιαφέρον πράγμα στη ζωή. Be real, βρε παιδί μου, να είσαι αυθεντικός, η αλήθεια. Όχι. Εσύ που λες όσα ψέματα δεν μπερδεύεσαι μετά και να λες το ψέμα 1 δεν φέρνει το ψέμα 2 και το ψέμα 2 το ψέμα 3. Μα γι' αυτό σου είπα, τα πιστεύω και εγώ ίδιο στην τελική. Να λέτε ψέματα, αλλά να είναι μικρά. Πόσο είναι το μικρό? Τόσο. Χαίρομαι. Αυτό δηλαδή είναι ένα κανονικό, ας πούμε, ψέμα. Όχι, και αυτό μικρό είναι. Καλή που έλεγε και αλήθεια. Πείτε ψέματα. Δεν πειράζουν. Να μην λέτε ψέματα. Να λέτε ψέματα όποτε πρέπει, αλλά καλύτερα να τα αποφεύγετε. Μην λέτε ψέματα. Εκτός αν είναι αυτά ψεματάκια για ρούχα από τις κολλητές σας. Αν δεν θέλετε να πείτε ψέματα, πείτε τη μερική αλήθεια, μην την πείτε όλοι. Μην λέτε ψέματα, ρε παιδιά, μαλακένε στο κάτω κάτω. Δεν υπάρχει λόγος. Αλήθεια μόνο. Τώρα λες αλήθεια ή μου λες ψέματα στα παιδιά. Ποιος ξέρει.